Coach, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που αποδεχτήκατε να είστε μαζί στο στούντιο εδώ πέρα για να πούμε όλα όσα έγιναν τη σεζόν που πέρασε, τη νέα σεζόν που θα έρθει και γενικότερα να μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Coach, νομίζω ότι ήταν μια σεζόν ονειρική για σένα, γενικότερα για την ομάδα. Εγώ δεν θα ξεκινήσω κατευθείαν με αυτό. Θέλω να μου πεις γενικότερα λίγο την πορεία σου όλα αυτά τα χρόνια και ως προπονητής και ως ποδοσφαιριστής. Από πού ξεκίνησες για να μάθει και ο κόσμος γενικότερα λίγο το βιογραφικό. Ως ποδοσφαιριστής ήταν λίγη η πορεία μου στον χώρο, δεν είναι άξια αναφοράς. Είχα παίξει για το 1991-92 στον Αμβρακικό Βόνισσας Δέλτα Εθνική, 92-93, κάποιες συμμετοχές. Μετά έφυγα για σπουδές στη Γυμναστική Ακαδημία της Κομοτηνής, όπου σπούδασα από το 93 στο 97 με κυρία ειδίκευση στον χώρο του ποδοσφαίρου και με άδεια εξάσκησης επαγγέλματος. Και μετά το στρατιωτικό ασχολήθηκα καθαρά με την προπονητική, με την οποία ασχολούμαι τα τελευταία 12-13 χρόνια, ξεκινώντας ως γυμναστής, ως προπονητής φυσικής κατάστασης στον Αμβρακικό Βόνισσας και στο Τηλικράτη Λευκάδας. Και από το 2007 και μετά ασχολούμαι ως πρώτος προπονητής με τις πρώτες μου χρονιές, 2 χρονιές στη Δέλτα Εθνική με τον Αμβρακικό το 2007 μέχρι το 2009. Μετά στο Τηλικράτη το 2011 που είχαμε και την άνοδο από την Δέλτα Εθνική στη Γάμα, και κατόπιν δούλεψα στην ομάδα του Πάση Φακιωτών, στον Ναό Παλέρου, στον Αμβρακικό Βόνισσας ξανά, και τα 2 τελευταία χρόνια, το 2013-2014 και 2014-2015, ήμουν στο Θρίαμβο Λούρου. Αυτή είναι η πορεία μου γενικά στον χώρο. Μικροί είμαστε ακόμα. Το ερέθισμα ούτως ώστε να ασχοληθείς με την προπονητή, ποιος το έδωσε, ή γενικότερα από μικρός ήθελες να γίνεις προπονητής, να ασχοληθείς με το επάγγελμα του προπονητή? Το πιο σημαντικό κομμάτι ήταν οι σπουδές μου που μου δώσαν το βασικό ερέθισμα, γιατί ήταν σε μια περιοχή η οποία η εποχή το 93-97 που πήγα εγώ ήταν την εποχή που η Ξάνθη ήταν σε πολύ καλή, είχε κάνει μια συνεργασία με τη Σκόντα, ναι, και είχε κάνει ένα καινούργιο προπονητικό κέντρο. Είχαμε καθηγητές οι οποίοι ασχολούνταν πάρα πολύ με την ομάδα, και τότε πήραμε ουσιαστικά το ερέθισμα. Ήταν μια πολύ οργανωμένη κατάσταση. Το ΤΕΦΑ της Κομοτηνής, η Γυμναστική Ακαδημία, ήταν πολύ οργανωμένη και ασχολήθηκε πολύ η Σκόντα με την ομάδα, οπότε, με το Πανεπιστημίο, οπότε μας έδωσε το ερέθισμα να ασχοληθούμε. Μ' άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να ασχοληθώ. Οπότε και ουσιαστικά έκανες την επιθυμία σου πράξη, και εντάξει, είναι σημαντικό. Δεν έχει, επειδή ανέφερες πριν για το ότι δεν έκανα ουσιαστικά τόσο μεγάλη καριέρα ως ποδοσφαιριστής, θεωρώ όμως ότι οι περισσότεροι προπονητές, καλοί προπονητές, δεν έχουν παίξει μπάλα. Ας πούμε, βλέπει παράδειγμα το Μουρίνιο που δεν έπιασε ποτέ το τόπι στα πόδια του. Είναι σημαντικό αυτό, το ότι να είσαι καλός προπονητής, το να μην έχεις παίξει μπάλα ή να έχεις παίξει λίγο. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας άγραφος κανόνας. Πιστεύω ότι ο καλός προπονητής είναι αυτός ο οποίος δεν έχει παίξει ποδόσφαιρο. Είναι ένας άγραφος κανόνας. Τώρα, πολλοί θεωρούν ότι, βέβαια και σε ερασιτεχνικό και σε επαγγελματικό επίπεδο, θεωρούν ότι για να γίνεις καλός προπονητής πρέπει να έχεις παίξει ποδόσφαιρο. Θεωρώ ότι ο προπονητής που έχει παίξει ποδόσφαιρο δεν μπορεί να αποβάλει από μέσα του τον ποδοσφαιριστή. Δεν μπορεί να σκοτώσει, που λέμε. Δεν μπορεί να, ναι, νομίζει ότι επειδή την εποχή που έπαιζε αυτός ή ότι επειδή αυτός είχε κάποιες δεξιότητες ή κάποιες ικανότητες, θα μπορούν και οι ποδοσφαιριστές. Είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα. Και ο καλός προπονητής είναι αυτός που μπορεί και να γυμνάζει, αλλά και να μεταδίδει πράγματα στους παίκτες, όχι να τα κάνει ο ίδιος. Είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Οπότε πιστεύω ότι δεν έχει και μια σχέση ο ποδοσφαιριστής ή ο παλέμαχος ποδοσφαιριστής με τον προπονητή ή τον καλό προπονητή. Coach, και φτάνουμε τα 2 τελευταία χρόνια που ανέφερες στον Θρίαμβο Λούρου. Φυσικά αποκορύφωμα η φετινή σεζόν. Όλοι βρεθήκαμε στο Αθανασία Μελέκα τον περασμένο Μάρτιο και είδαμε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι με την πρώην ομάδα σου να κατακτάει το κύπελλο Έψης Λευκάδας. Θέλω να μου κάνεις έναν απολογισμό της χρονιάς που πέρασε, μιας χρονιάς στην οποία η ομάδα του Λούρου και καλό ποδόσφαιρο έπαιξε και ήταν και μια ομάδα, όσα παιχνίδια μπόρεσα και είδα,
Ήταν μια ομάδα συμπαγής, ήταν μια ομάδα δυνατή, σκληρή, που δεν την κατέβαλες τόσο εύκολα. Και στον τελικό φάνηκε αυτό που, ασχέτως αν η ομάδα έβαλε τον γκολ στις καθυστερήσεις, ήταν μια ομάδα που ήταν σκληροτράχυλη. Πού απέδιδες εσύ το μυστικό όλης αυτής της επιτυχίας στα 2 χρόνια παρουσίας σου στην ομάδα? Να σας πω, εγώ στην ομάδα του Λούρου ήμουν 2 χρονιές. Δηλαδή δεν ξεκίνησα την περσινή χρονιά, το 13-14 από την αρχή. Πήγα τον Οκτώβρη στην ομάδα και βρήκα ουσιαστικά μια ομάδα έτοιμη, η οποία δεν ήταν σε καλή κατάσταση και ο σκοπός ήταν η παραμονή. Το δεύτερο γύρο παίξαμε πολύ καλό ποδόσφαιρο. Κάναμε σερί νίκες και κάναμε ουσιαστικά μια προεργασία για τη χρονιά από το 14-15. Τη χρονιά που μας πέρασε είχαμε ουσιαστική ενίσχυση από έμπειρους παίχτες, αλλά δεν φροντίσαμε να έχουμε ενίσχυση στην κατηγορία των μικρών. Και αυτό ήταν και η δική μου ευθύνη ουσιαστικά. Βάλαμε σαν στόχο μαζί με τη διοίκηση την πεντάδα, την οποία τη χάσαμε στο τέλος για λεπτομέρειες. Και στην πορεία μας βγήκε βέβαια ο θεσμός του κυπέλου, τον οποίο και κατακτήσαμε, και αυτό θεωρώ ότι ήταν ένα επιστέγασμα της δουλειάς. Γιατί τα 2 τελευταία χρόνια η ομάδα δούλεψε να μην πω σε επαγγελματικά πλαίσια, αλλά δούλεψε σε εξαιρετικά πλαίσια. Αν ήταν και λίγο πιο οργανωμένοι διοικητικά, θα θεωρώ ότι στην πεντάδα θα ήταν άνετα. Και αν είχαμε και τη βοήθεια από τους μικρούς. Βέβαια είχαμε και κάποια ουσιαστικά προβλήματα, όπως η απουσία ποδοσφαιριστών από τις προπονήσεις λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων. Ναι, είναι ερασιτεχνικό το ποδόσφαιρο, μην το ξεχνάμε. Είχαμε και το πληρώσαμε αυτό. Φάνηκε με τραυματισμούς, με απουσίες δικές μας. Και στο τέλος για λεπτομέρειες χάσαμε την πεντάδα. Γενικώς πιστεύω ότι το πρόσημο της ομάδας τα 2 τελευταία χρόνια είναι θετικό. Είπες για την απουσία μικρών. Θεωρείς ότι η ομάδα του Θρίαμβου Λούρου δεν έδωσε την απαραίτητη ευκαιρία σε παιδιά από τις ακαδημίες, ή... Θεωρώ ότι έπρεπε να έχουμε ενισχυθεί με 2-3 παιδιά ακόμα, έτσι ώστε να υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ των παιδιών. Εμείς είχαμε μικρό αριθμό παιδιών στην κατηγορία κάτω των 20, οπότε είχαν εξασφαλισμένη τη θέση. Δηλαδή, είτε πηγαίναν καλά είτε δεν πηγαίναν, δεν είχαμε τις εναλλακτικές λύσεις. Ουσιαστικά και βγήκε η κούραση σε έναν μαραθώνιο, μην ξεχνάμε γιατί... τώρα, εντάξει. Κοιτάξτε, να σας πω, παίξαμε γύρω στα 40 παιχνίδια. Και σε δύσκολα γήπεδα. Ναι, και σε γήπεδα που ήταν με κακούς αγωνιστικούς χώρους. Με κακό χειμώνα, είναι πολλά. Με απουσίες από τις προπονήσεις, με φροντιστήρια, με σχολεία. Εδώ βλέπουμε ομάδες που παίζουν στο υψηλότερο επαγγελματικό επίπεδο, στη Super League, και βλέπουμε ομάδες να παραπέουν μετά το Φεβρουάριο. Επαγγελματίες, ποδοσφαιριστές. Πόσο μάλλον όταν παίζεις σε ερασιτεχνικό επίπεδο, το οποίο, εντάξει, χρήζει ακόμα μεγαλύτερης βελτίωσης. Οπότε νομίζω ότι είναι ένας άθλος η φετινή πορεία. Πιστεύω ότι ήταν καλή πορεία. Σας είπα, το πρόσημο είναι θετικό και μακάρι να γίνει η αρχή για μια καλύτερη οργάνωση διοικητική, γιατί ο Λούρος είναι μια ομάδα στην οποία ο κόσμος βοηθάει, είναι κοντά στην ομάδα, την ακολουθεί την ομάδα. Εγώ αυτό που είδα στον τελικό του κυπέλου τον περασμένο Μάρτιο με τον κόσμο του Λούρου ήταν κάτι το προηγούμενο, με τόσο πολύ κόσμο. Ναι, έχει αυτό το λαϊκό έρισμα που πολύ. Λέμε. Και μακάρι την καινούργια χρονιά η ομάδα από καρδιάς εύχομαι να πάει όσο πιο ψηλά μπορεί. Είναι μια ομάδα η οποία μαζί με την Πρέβεζα και τον Αχαίρον Καναλακίου που έχουν στην περιοχή της Πρέβεζας, στον νομό Πρέβεζας, μια ομάδα που έχει πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή αυτό που είδα εγώ στον τελικό, ασχέτως αν η ομάδα έπαιξε στον τελικό, ήταν κάτι το συγκλονιστικό. Πολύ μεγάλη στήριξη. Και γενικώς σε όλα τα μάτς στην έδρα μας το χειμώνα που πέρασε, ήταν γεμάτο το γήπεδο. Γιατί υπάρχουν και συνθήκες, δεν υπάρχει ένα αξιοπρεπή γήπεδο, μια πολύ καλή κατάσταση να καθίσει ο κόσμος. Και βοηθάει ο κόσμος σε αυτή την προσπάθεια της ομάδας. Μακάρι και φέτος να συνεχιστεί αυτό. Οπότε, coach, αποδίδεις ουσιαστικά στο ότι η ομάδα δεν μπήκε στην πεντάδα, ότι δεν ήταν τόσο καλά οργανωμένη διοικητικά. Και δικά μας λάθη. Δεν θέλω να βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω και ούτε εγώ ούτε οι ποδοσφαιριστές. Είναι μια συλλογική προσπάθεια. Ουσιαστικά υπάρχει ένας καταμερισμός των ευθυνών και από την πλευρά της διοίκησης και από τη δική μου και από των παιδιών. Θα μπορούσαμε να μπούμε στην πεντάδα. Ουσιαστικά δικήσαμε τον εαυτό μας. Χάσαμε, θυμάμαι, ένα μάτς Συνόπη, το Θρίαμβο στο 0-0, που έπρεπε να κερδίσουμε το μάτι, δεν το κερδίσαμε. Δεν θέλω να κατηγορήσω κανέναν. Πρώτα φταίμε εμείς, δεν μας φταίει κανένας, έτσι. Εντάξει, είναι και ατυχίες μέσα στο ποδόσφαιρο. Είναι η ζωή μας. Έτσι είναι, δεν το συζητώ. Αλλά την πεντάδα πώς την είδατε φέτος, τα play-off πώς τα είδατε? Ο Αχαίρον Καναλακίου νομίζω ότι δίκαια βγήκε. Πήγε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Νομίζω ότι έδειξε την πιο σταθερή πορεία σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος.
Δεν ξέρω αν έχεις διαφορετική άποψη. Ο Αχέροντας είναι αυτό που είχε πει κάποτε ο Ταρματέος. Μια καλή ομάδα δεν μπορεί να την κερδίσουν ποτέ 11 καλοί ποδοσφαιριστές. Πάντα θα κερδίζει η καλή ομάδα. Ο Αχέροντας ήταν ομάδα. Και από την πλευρά της διοίκησης και από την πλευρά του τεχνικού team και των παιδιών που παίζαν μπάλα και του κόσμου που ακολουθούσε. Ήταν ακριβώς αυτό. Το γεγονός ότι στα μπαράζ δεν δέχτηκε γκολ είναι σημαντικό πράγμα. Υπήρχε ένας καινούριος θεσμός από την πλευρά της ΕΠΣ. Θεωρώ ότι από πλευράς θεάματος δεν προσέφερε κάτι, αλλά υπήρχε το κίνητρο μέχρι την τελευταία αγωνιστική. Και ψηλά στη βαθμολογία και στο τέλος της βαθμολογίας με τα play-out. Κρίνει σωστή την κίνηση της ΕΠΣ Πρέβεζας Λευκάδας φέτος να καθιερώσει τα play-off. Η ΕΠΣ Πρέβεζας Λευκάδας έπρεπε αυτά να τα έχει κάνει εδώ και χρόνια. Όχι τώρα, γιατί σε άλλες ΕΠΣ ισχύουν εδώ και χρόνια. Και υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να κάνει. Δηλαδή, θα μιλήσουμε μετά για... Είναι 1002, δεν είναι 1 και 2, είναι ένα βήμα μπροστά. Άρα είναι βήμα, θεωρείς ότι ουσιαστικά το να μπουν φέτος τα play-off είναι προς τη θετική κατεύθυνση. Ναι. Θετική κατεύθυνση. Είναι στη σωστή κατεύθυνση. Θεωρώ ότι ήταν πετυχημένη η καινούργια αυτή πρωτοβουλία της ΕΠΣ και μακάρι να γίνει αρχή για καινούργια πράγματα. Πάμε σε μια μουσική ανάσα και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.